Το Δεκέμβριο του 2019 η Συμμαχία Rare Disease International υπέγραψε μια σημαντική συμφωνία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η οποία περιλάμβανε και την ανάπτυξη ενός λειτουργικού ορισμού των σπανίων νοσημάτων που μπορεί να χρησιμοποιηθεί παγκοσμίως. Σε αντίθεση με τους ορισμούς που δίνουν προτεραιότητα στη συχνότητα των ασθενειών, ο ορισμός που προτείνεται από την παρούσα πρωτοβουλία λαμβάνει υπόψη τις συγκεκριμένες κλινικές και ποιοτικές προκλήσεις που σχετίζονται με το χαμηλό επιπολασμό των παθήσεων, παρέχοντας ένα πλαίσιο που αντικατοπτρίζει ποιες ασθένειες θεωρούνται σπάνιες, πόσοι άνθρωποι επηρεάζονται και γιατί η κοινότητα των σπανίων ασθενών απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή. Η δημιουργία κέντρων αναφοράς και εμπειρογνωμοσύνης σπανίων παθήσεων στην Ελλάδα συντονίζεται με τη διεθνή επιστημονική προσπάθεια ενίσχυσης της ισότιμης πρόσβασης των συγκεκριμένων ασθενών στη διάγνωση και θεραπεία και με την απόφαση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για την αναγνώριση των σπανίων νοσημάτων ως προτεραιότητα για τη δημόσια υγεία και την κοινωνική ένταξη. Στα αντίστοιχα παιδιατρικά κέντρα αναφοράς, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, το εξειδικευμένο ιατρικό προσωπικό συνεχίζει την παρακολούθηση ασθενών και μετά τη μετάβασή τους στην ενήλικη ζωή, καλύπτοντας την ανάγκη έως ότου οργανωθούν κέντρα αναφοράς σπανίων νοσημάτων για ενήλικες. Σε αυτά τα κέντρα, ο ρόλος εξειδικευμένων νοσηλευτών με συναφή κλινική εμπειρία είναι σημαντικός και στη διαχείριση των αθρηστικών λυσοσωμικών νοσημάτων, καθώς μπορούν να συμβάλλουν στην έγκαιρη διάγνωση, αντλώντας κρίσιμα στοιχεία κατά τη λήψη αναλυτικού ιστορικού από τους γονείς που επικοινωνούν αναζητώντας κατευθύνσεις για προγραμματισμό ραντεβού με εξειδικευμένο παιδίατρο. Παρέχουν υποστήριξη και εξειδικευμένη φροντίδα στους ασθενείς και τις οικογένειές τους με τη χορήγηση θεραπείας ενζημικής υποκατάστασης. Δίνουν χρόνο για ουσιαστική επικοινωνία συλλέγοντας ποικίλες πληροφορίες αναφορικά με την κλινική εικόνα των ασθενών, την πορεία της υγείας τους, τη συνέπειά τους στην τήρηση των ιατρικών και φυσιοθεραπευτικών οδηγιών αλλά και την ψυχολογία τους. Η κατάθεση αυτών των πληροφοριών στις συναντήσεις της διεπιστημονικής ομάδας συμβάλλει στην ενημέρωση όλων των μελών αναφορικά με τη συνολική κατάσταση της υγείας των ασθενών, με στόχο τον προγραμματισμό υποστηρικτικών δράσεων και παρεμβάσεων προαγωγής της υγείας τους. Παράλληλα, η ανατροφοδότηση της ομάδας λειτουργεί συχνά ως έναυσμα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης αναφορικά με τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι σπάνιοι ασθενείς, τις ανάγκες και τις προσδοκίες τους. Η εξειδίκευση της ομάδας παιδονευρολόγων της Παιδιατρικής Κλινικής με υπεύθυνο τον κύριο Ζαφυρίου στα σπάνια νοσήματα έχει καταστήσει το Παιδονευρολογικό Αναπτυξιολογικό Κέντρο Απόστολος Φωκάς σημείο αναφοράς και παρακολούθησης εκατοντάδων ασθενών με ποικίλες διαγνώσεις. Η εμπειρία του υπεύθυνου της ιατρικής ομάδας του κέντρου, οι γνώσεις του και η συνεχή σύνδεση με τις διεθνείς εξελίξεις έχουν διευκολύνει την πρόσβαση πολλών ασθενών σε ορφανά φάρμακα και καινοτόμες θεραπείες. Στους ασθενείς με αθρηστικά λυσοσωμικά νοσήματα που λαμβάνουν την εγκεκριμένη θεραπεία αλλά μένουν εκτός Θεσσαλονίκης, η αγωγή συνταγογραφείται από παιδονευρολόγο του κέντρου αλλά εκτελείται στα κατατόπους νοσοκομεία. Στους 12 ασθενείς που μένουν στο νομό Θεσσαλονίκης, 5 παιδιατρικοί ασθενείς λαμβάνουν την ενδοφλέβια θεραπεία στην Παιδιατρική Κλινική και 7 έφηβοι και ενήλικοι ασθενείς στο κέντρο Απόστολος Φωκάς, σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο, στον οποίο υπάρχει διαθέσιμο γραφείο για διάβασμα ή εργασία σε ηλεκτρονικό υπολογιστή και την αξιοποίηση του χρόνου της έγχυσης. Η πορεία διάγνωσης 3 ασθενών με νόσο Γκοσέ αναδεικνύει χαρακτηριστικά το πόσο διαφορετική κλινική εικόνα μπορεί να εμφανίζει ο κάθε σπάνιος ασθενής και το πόσο ενημερωμένος επαγγελματίας υγείας μπορεί να επισπεύσει τη διάγνωση με τις κατάλληλες κατευθύνσεις και επιλογές. Στην πρώτη περίπτωση, βρέφος στήλη ηλικίας 11 μηνών εισήχθη τον Αύγουστο του 2002 στην Παιδιατρική Κλινική με υψηλό πυρετό. Η σπλήνα του ήταν διωγγωμένη και η αιματολογική εικόνα παθολογική. Η ενδοφλέβια αγωγή δεν βελτίωσε την κλινική εικόνα και ο θεράπων γιατρός κ. Γομπάκης επιλέγει να προχωρήσει τη διερεύνηση για νόσο Γκοσέ και επιβεβαιώνεται. Γίνεται έτοιμα για έγκριση της αγωγής και άμεσα ξεκινά στο βρέφος η χορήγηση θεραπείας ενζημικής υποκατάστασης ανά 15μέρο, η οποία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Η ασθενής είναι καλά και είναι φοιτήτρια στο 5ο έτος της ιατρικής σχολής. Στη δεύτερη περίπτωση, η ασθενής παρουσίαζε φυσιολογική κλινική εικόνα στην παιδική της ηλικία πέρα από μια ήπια ανεμία, την οποία ο παιδίατρος με έναν αδρό εργαστηριακό και υπερηχογραφικό έλεγχο δεν μπορούσε να αιτιολογήσει. Το 2010, στα 18 της χρόνια, αρχίζει να εμφανίζει διάρειες, τις οποίες όμως συνδέει με τη λήψη συγκεκριμένων τροφών και τις αντιμετωπίζει ως γαστρεντερίτιδα. Σε εύλογο διάστημα αποφασίζει να αναζητήσει ιατρική βοήθεια. Ο γαστρεντερολόγος για τη διερεύνηση του αιτίου ζητά τον απαραίτητο αιματολογικό και υπερηχογραφικό έλεγχο και προχωρά στην αναγκαία ενδοσκόπηση. Τα αποτελέσματα εμφανίζουν χαμηλό αριθμό αιμοπεταλίων, ήπια διόγκωση ύπατος και σπλήνα και χολολιθίαση.
Οι ασθενείς παραπέμπεται σε αιματολόγο και παθολόγο, οι οποίοι ζητούν περαιτέρω διερεύνηση με εξειδικευμένες αιματολογικές εξετάσεις και διενέργεια αξονικής και μαγνητικής τομογραφίας. Ωστόσο, δεν καταλήγουν σε κάποια διάγνωση, προγραμματίζεται και πραγματοποιείται η χολοκυστεκτομή. Η ασθενής μετά το εξιτήριο ανεβάζει ψηλό πυρετό, γίνεται επανεισαγωγή στο νοσοκομείο. Ο θεράπων ιατρός της προχωρά σε λαπαροσκόπηση, με την οποία αποκλείει το ενδεχόμενο μετεγχειρητικής μόλυνσης ή φλεγμονής. Τελικά, 3 χρόνια μετά την έναρξη του συμπτώματος των διαρριών, ο αιματολόγος ιατρός προχωρά σε μυελόγραμμο, το οποίο δίνει την πιθανότητα 99% για νόσο Γκοσέ. Η ασθενής παραπέμπεται στον κύριο Ζαφύριο, που προγραμματίζει και αποστέλει δείγμα αίματος στο Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού, το οποίο επιβεβαιώνει τη διάγνωση. Ξεκινά άμεσα τη διαθέσιμη θεραπεία. Η ασθενής μας πριν 1,5 χρόνο έγινε μητέρα. Στην τρίτη περίπτωση, έφηβος προσέρχεται για εκτίμηση σε ορθοπαιδικό ιατρό εξαιτίας επίμονης ενόχλησης στο γόνατο. Γίνεται διερεύνηση με ακτινογραφία και μαγνητική τομογραφία, η οποία ανέδειξε οστεομυελίτιδα. Πραγματοποιείται βιοψία σε ορθοπαιδική κλινική δημόσιου νοσοκομείου και χορηγείται ενδεδειγμένη φαρμακευτική αγωγή. Μέλος της ιατρικής ομάδας που παρακολουθεί τον ασθενή αναγνωρίζει την ανάγκη περαιτέρω διερεύνησης για σπάνια νόσο και παραπέμπει τον ασθενή στο διευθυντή της Α Παιδιατρικής Κλινικής, ο οποίος προγραμματίζει με την ομάδα του τον έλεγχο που επιβεβαιώνει τη διάγνωση για νόσο Γκοσέ. Ο ασθενής εντάχθηκε στην ομάδα ασθενών που παρακολουθούνται στο κέντρο Απόστολος Φωκάς και προσέρχεται ένα 15ήμερο για την ενδοφλέβεια θεραπεία. Η μακροχρόνια παρακολούθηση ανθρώπων με αθρηστικά λυσοσωμικά νοσήματα στο κέντρο Απόστολος Φωκάς έχει οδηγήσει στην ανάπτυξη ισχυρής σχέσης των ασθενών με την παιδονευρολογική ομάδα. Η συζήτηση για το Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης και η αβεβαιότητα για το πού θα συνεχίσουν τις ενδοφλέβειες εγχύσεις της αγωγής τους και με ποιους γιατρούς, εντείνει την ανησυχία τους που εκφράζεται συχνά και στις συζητήσεις με τους νοσηλευτές. Έρευνα που πραγματοποιήθηκε στη Γαλλία και δημοσιεύτηκε το 2022 στο Orphanet Journal of Rare Diseases για την μετάβαση ασθενών με λυσοσωμικά νοσήματα από παιδιατρικά τμήματα σε τμήματα ενηλίκων, συνδυάζει τις προτάσεις των υπεύθυνων ιατρών και τις δράσεις που οι ασθενείς θεωρούν προτεραιότητα και καταλήγει σε 3 προτάσεις, οι οποίες και για μας είναι κρίσιμες για την οργάνωση της μετάβασης. Η πρώτη είναι η παροχή στους ασθενείς επεξηγηματικών εγγράφων σχετικά με τη μετάβαση. Η δεύτερη είναι η προώθηση των ιατρικών αρχείων ή μιας περίληψής τους από την παιδιατρική μονάδα στη μονάδα ενηλίκων. Η τρίτη συνίσταται στην οργάνωση κατά προτίμηση από έναν καθορισμένο συντονιστή μιας κοινής διαβούλευσης που θα συγκεντρώνει τον ασθενή, τον υπεύθυνο παιδίατρο και τον γιατρό φροντίδας ενηλίκων. Είναι βέβαιο ότι η σημερινή ημερίδα συμβάλλει σημαντικά στην υλοποίηση του στόχου της ομαλής μετάβασης και σας ευχαριστούμε για το βήμα που μας δόθηκε.